Καλησπέρα στους φίλους και στις φίλες του καναλιού, Νίκος Console Hunter εδώ και σήμερα είμαι χαρούμενος γιατί θέλω να σας κάνω έτσι μια σύντομη ανακοίνωση σε ένα ολιγόλεπτο βιντεάκι. Καταρχήν, σήμερα το κανάλι μέσα σε 3 μήνες, μέσα στο 2021, από τότε δηλαδή που τα Χριστούγεννα του 2020 έπιασε τους 2.000 συνδρομητές, μέσα σε 3 μήνες μπήκανε άλλοι 500 νέοι φίλοι. Είναι πολύ μεγάλος αριθμός για 3 μήνες στο κανάλι μου. Αν αναλογιστούμε ότι πέρσι μέσα σε ένα χρόνο είχαν μπει 1000 άτομα και φέτος σε 3 μήνες έχουν μπει 500, είναι κάτι πολύ ευχάριστο. Αυτό σημαίνει ότι η δουλειά μου, ο κόπος μου μαθαίνει τον κόσμο σιγά σιγά, ανταμείβεται, οι συνεργασίες που ξενιδιπλώνονται δείχνουν την αγάπη μου για το αντικείμενο και το μεράκι. Και ευχαριστώ πάρα πολύ θερμά όλους όσους πατάνε το κουμπάκι, το subscribe. 2.500 λοιπόν άτομα, φίλοι του καναλιού Console Hunter, και επόμενο στόχο στα 5.000 άτομα. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ όλους. Τι θέλω όμως σήμερα να πω. Σήμερα είμαι επίσης πολύ χαρούμενος να ανακοινώσω. Πολλοί από εσάς ήδη το έχετε πιάσει στα χέρια σας, πολλοί το έχετε διαβάσει. Μου έχετε στείλει πάρα πολλά μηνύματα στα social όσοι με ακολουθείτε, Facebook, Instagram, YouTube, σε ομάδες που είμαι διαχειριστής με Retro Video Games Greece, τη μεγαλύτερη και καλύτερη ομάδα με Retro στην Ελλάδα. Το πόσο πολύ σας άρεσε, παιδιά, το αφιέρωμα που έγραψα για το Retro Video Games Collecting στη χώρα μας. Μια προσπάθειά μου να αναδείξω τη συλλογή, όλο αυτό το όμορφο χόμπι λοιπόν που πολλοί από εμάς ασχολούμαστε, να το αναδείξω λίγο περισσότερο σε άτομα που δεν το γνωρίζουν ή που δεν είχε τύχει να ασχοληθούν ποτέ. Μια δεύτερη μεγάλη μου προσπάθεια μαζί με το επεισόδιο της Cosmote TV στο Gamer One που ήμουν καλεσμένος του Παύλου Παπαύλου και της Κορίνας Ντι Λενιάν. Τώρα λοιπόν, τι γίνεται με το περιοδικό των Greek. Όταν εγώ ήμουν κάποτε, παιδιά, 16 χρονών, συγκεκριμένα τον Μάιο του 1998, και είχα δημοσιεύσει γράμμα στο Nintendo World, σας το έχω δείξει ήδη σε ένα επεισόδιο με περιοδικά που διαβάζω γράμματα αναγνωστών. Όταν ήμουν λοιπόν τότε παιδάκι εκεί έφηβος, ποτέ δεν είχα σκεφτεί ότι στα 38 μου, παρότι έγραψα και μου δημοσιεύσαν ένα γράμμα σε ένα gaming περιοδικό, δεν είχα φανταστεί ότι στα 38 μου θα έχω την τιμή να έχω ένα ολόκληρο αφιέρωμα για ρετρό, για τις αγαπημένες μου κονσόλες των 90's που το ζήσα με πολύ αγάπη, όπως πάρα πολλοί από εσάς συνομιλικοί μου. Δεν πίστευα ποτέ ότι θα γράψω σε ένα περιοδικό. Αυτή μου η ευκαιρία μου δόθηκε μέσω αυτού του περιοδικού εδώ, το The Grid. Για όσους δεν το γνωρίζετε ακόμα, υπάρχει κάποιος που δεν το γνωρίζει, το Grid είναι ένα νέο gaming περιοδικό, μια νέα προσπάθεια που ήμουνα ο πρώτος στην Ελλάδα που το παρουσίασα με ένα read-through επεισόδιο. Ήμουν ο πρώτος δηλαδή στο ελληνικό tube που το έκανα γνωστό και προσπάθησα μέσω αυτού του βίντεο να παροτρύνω αρκετούς από εσάς να το υποστηρίξετε, να το αγαπήσετε, γιατί μια τέτοια προσπάθεια με περιοδικό gaming στην Ελλάδα και με όλο αυτό την πληροφορία, την άμεση που υπάρχει στο ίντερνετ, είναι πολύ δύσκολα βιώσιμο για ένα περιοδικό, πόσο μάλλον στην Ελλάδα που είναι μια μικρή αγορά. Και σε εκείνο λοιπόν το επεισόδιο που έκανα τέλος Δεκέμβρη, παρουσίασα το πρώτο τεύχος του The Grid. Σας είπα λοιπόν να το αγαπήσετε, να του δώσετε την ευκαιρία να το αγοράσετε, και πάρα πολλοί φίλοι του καναλιού άκουσαν αυτό, ας πούμε, το κάλεσμα και αγοράσαν το Grid και τους αρέσει και πάρα πολύ από όσο ξέρω. Στο τέταρτο τεύχος λοιπόν εδώ είμαι πάρα πολύ περήφανος, γιατί στην σελίδα 62 είναι αυτό εδώ. Τώρα δεν ξέρω αν γυαλίζει στην κάμερα ή όχι, εγώ θα σας το κάνω με διάφορες γωνίες. Είναι το αφιέρωμά μου, παιδιά, είναι μια μεγάλη μου δουλειά που έκανα για το Retro Video Games Collecting Post στην Ελλάδα, με κονσόλες όμως. Είναι ένα 16σέλιδο αφιέρωμα, δεν θέλω να σας το δείξω τώρα εδώ. Θέλω να πάτε να αγοράσετε το περιοδικό όσοι γουστάρετε, εννοείται, έτσι τίποτα δεν είναι υποχρεωτικό σε αυτή τη ζωή. Όποιος θέλει να το πάρει θα το κάνει γιατί το γουστάρει και το θέλει. Σε αυτό λοιπόν το αφιέρωμα ευχαριστώ πάρα πολύ τον Παύλο Παπαπαύλου, καταρχήν, που με έφερε σε επαφή με τους ανθρώπους του περιοδικού, τον εκδότη, τον αρχισυντάκτη κτλ. Τον Ηλία τον Κυριακόπουλο και τον Θεωρή τον Πιτσαξάκη. Τους ευχαριστώ πάρα πολύ, και την υπόλοιπη ομάδα, τη συντακτική ομάδα του περιοδικού The Grid, που δεχτήκανε να κάνω κάτι τέτοιο, με αγκαλιάσανε
και βγήκε ένα πάρα πολύ όμορφο αποτέλεσμα. Αυτό λοιπόν το αφιέρωμα θα διαβάσετε, ήδη μου έχετε στείλει πάρα πολύ όμορφα λόγια, δηλαδή πραγματικά έχω συγκινηθεί από τα σχόλιά σας, στα social, είναι πάρα πολύ σημαντικό για μένα, γιατί πιστεύω ότι αυτές οι ώρες που σπατάλησα αρθριστικά με τη μεταφορά συλλογής μου περίπου 30 κονσόλες με κουτιά, βάλσιμο τις κονσόλες στα κουτιά, πακετάρισμα, βάλσιμο στα μάξι μόνος μου γιατί δεν μπορούσα, δεν είχα κανένα να με βοηθήσει, τα κουβάλαγα δύσκολα κατοικία μόνος. Μετά, στο στούντιο φωτογράφησης, ξεπακετάρισμα, στήσιμο, φωτογραφίες, ξέστημα, πάλι στα μάξι, στο σπίτι, όλα αυτά ένα Σάββατο, μου πήρε 10 ώρες μόνο αυτό και περίπου άλλες 15 ωρίτσες το structure, το στήσιμο αυτού του αφιερώματος. Οπότε δηλαδή ήταν περίπου 25-30 ώρες well spent. Δεν τις μετάνιωσα, ήταν κάτι πολύ δημιουργικό. Είμαι πάρα πολύ χαρούμενος, σας ξαναλέω, που βλέπω το όνομά μου σε ένα νέο περιοδικό, σε ένα νέο εγχείρημα. Και γι' αυτό λοιπόν ήθελα να κάνω αυτό το επεισόδιο, να ανακοινώσω πλέον ότι υπάρχει και συνεργασία με το περιοδικό The Grid. Από εδώ και πέρα, για τους επόμενους μήνες, θα μπορείτε να διαβάζετε μια μόνιμη στήλη στο περιοδικό που θα γράφω εγώ. Και για αρχή θα είναι αφιερωμένη γενικά στο ρετρό. Στο μέλλον ίσως κάνω και κάποια άρθρα, κάποια αφιερώματα και για παιχνίδια τελευταίας, ας πούμε, τελευταίας γενιάς, last gen μηχανήματα. Αλλά προς το παρόν η σκέψη μου όλη είναι να δώσω το πάθος μου, αυτό που έχετε δει και στο κανάλι, να το δώσω σε μια μόνιμη στήλη στο περιοδικό. Οπότε λοιπόν έχει ήδη κυκλοφορήσει από την Τρίτη το περιοδικό. Και σήμερα είναι η τέταρτη μέρα, νομίζω, τέταρτη, τρίτη κυκλοφορίας. Το περιοδικό, επειδή δεν βγαίνει σε τεράστια αντίτυπα, καλό θα κάνετε λίγο έτσι να βιαστείτε να το αποκτήσετε, γιατί μπορεί να μην το βρείτε. Και αν δεν το βρείτε φυσικά κάπου, μην ξεχάσετε ότι στο site του περιοδικού υπάρχουν σημεία διανομής του σε ολόκληρη την Ελλάδα. Κλείνοντας, θέλω να πω ότι το περιοδικό The Grid εμένα με ιντριγκάρει πάρα πολύ αυτή η συνεργασία. Γιατί είναι ένα περιοδικό το οποίο έχει φτιαχτεί από το μηδέν, από άτομα τα οποία δεν δουλεύανε πριν, ας πούμε, σε κάποιο άλλο περιοδικό. Δεν είναι χρόνια πέρα, δηλαδή τον Παύλο Παπαπαύλου που είναι mastermind της ελληνικής video game δημοσιογραφίας και έχει ασχοληθεί σε Game Pro Games, forums, τηλεοπτική εκπομπή, συγγνώμη, το Gamer One κτλ, το Nintendo.gr, το site του. Όλοι οι άλλοι άνθρωποι δεν είχαν κάποια σχέση, ήταν απλοί, ας πούμε, άνθρωποι όπως εγώ που είχαμε πολύ μεγάλη και έχουμε μεγάλη αγάπη για gaming περιοδικά. Δηλαδή στην εποχή μας, σαν έφηβοι, τέλη 80s, αρχές 90s, έχουμε αγοράσει πάρα πολλά περιοδικά και έχετε δει ότι και εγώ το τελευταίο εξάμηνο με τα πολλά περιοδικά, ας πούμε, που έχω ξαναμπριζωθεί να τελειώσω συλλογές, έχω ακόμα πιο μεγάλη αγάπη για gaming περιοδικά. Οπότε όλοι αυτοί οι άνθρωποι ήταν έτσι μια παρέα συνομήλικη μου συν πλην που ξεκινάνε κάτι από το μηδέν, αλλά βάζουν πάρα πολύ μεράκι και πολύ αγάπη για αυτό που κάνουν. Οπότε όσοι λοιπόν βλέπετε ότι το περιοδικό, γιατί έχω διαβάσει έτσι κάποια σχόλια γενικά τριγύρω εδώ και εκεί ότι το περιοδικό δεν είναι ακόμα καλό κτλ. Ναι παιδιά, είναι τέταρτο τεύχος, εντάξει, δεν έχει κυκλοφορήσει πάρα πολλά τεύχη και φυσικά είναι η αρχή. Όλοι παίρνουν τα πατήματά τους σιγά σιγά. Εγώ πιστεύω ότι υπάρχει μεγάλο potential, υπάρχει πολύ μεγάλο ωφέλιμο να βγει από αυτό το περιοδικό. Η ομάδα είναι πάρα πολύ καλά έτσι, σωστή σε αυτό που κάνει. Όλοι δηλαδή έχουν την αγάπη του μεράκι τους. Το γραφιστικό setup, όλα δηλαδή, τα layers, τα layouts είναι πάρα πολύ όμορφα. Εγώ είμαι συγκινημένος βαθύτατα που έχω γράψει σε αυτό το περιοδικό και πλέον θα έχω μόνιμη στήλη. Και γενικά δώστε του λίγο χρόνο, δηλαδή αν κάτι σας χαλάει, εντάξει, είναι ένα καινούριο περιοδικό, μην τρελαίνεστε. Δηλαδή, καταλάβατε το τι θέλω να πω. Να ξαναμιλήσουμε σε έναν χρόνο κυκλοφορίας, ξανά όσοι ας πούμε πιστεύετε το περιοδικό δεν είναι καλό. Αλλά εγώ για αρχή, για 4 μόλις τεύχη, το βλέπω άρτια κατασκευασμένο. Να σας θυμίσω το Game Pro που είναι το αγαπημένο των Ελλήνων κάποτε, για τα πρώτα περίπου 25 ή 30 τεύχη ήταν όλα μεταφράσεις του αμερικάνικου Game Pro, έτσι. Δηλαδή δεν υπήρχε καν χαρακτήρας και όλοι λέγανε «Πω, Game Pro!» Ναι, και εγώ μαζί, αλλά ήταν μια κόπια κάτι ξένο. Εδώ μιλάμε τώρα για κάτι καθαρό από το 0% με πολύ αγάπη και μεράκι. Λοιπόν, σας κούρασα, το ξέρετε, ήθελα να είναι ένα σύντομο το επεισόδιο. Αυτό λοιπόν ήθελα να σας ανακοινώσω. Είμαι πάρα πολύ χαρούμενος λοιπόν που γράφω πλέον στο Grid. Μπορείτε να με βρείτε εδώ με ένα τεράστιο αφιέρωμα στην 62 σελίδα και με φοβερές εικόνες της συλλογής μου. Όλες οι φωτογραφίες είναι από τη συλλογή μου. Και ελπίζω να σας αρέσει πάρα πολύ αυτό
που θα διαβάσετε όσο το αγοράσατε. Όσοι το έχετε διαβάσει, περιμένω τα σχόλιά σας από κάτω, αν σας άρεσε γενικά οτιδήποτε, κάποιες διορθώσεις, κάτι μπορείτε να προτείνετε, να έχω και εγώ στο νου μου. Αυτά λοιπόν, Νίκος Console Hunter, χαίρομαι που όπως ξαναείπα είμαι σε αυτό το περιοδικό, ελπίζω να έχουμε μια πάρα πολύ όμορφη, μια πολύ ωραία συνεργασία και μην ξεχνάτε πως και το Σάββατο 23 ανεβαίνει το πρώτο μου άρθρο σε συνδυασμό με βιντεάκια του καναλιού μου στο site το Internity.gr. Τσεκάρετε και εκεί. Λοιπόν, να είστε καλά, καλή συνέχεια.